Πάω στον καλό φίλο της εκπομπής με τον οποίο αναλύουμε επί του πεδίου και όχι μόνο τα γεγονότα, τον κύριο Κώστα Πικραμένο, τον οποίο έχουμε και καιρό να ακούσουμε, η αλήθεια είναι. Καλημέρα. Καλημέρα κύριε Σαχίνη. Στον επόμενο τόνο πόσα παιδιά θα είναι νεκρά στη Γάζα? Ναι, σύμφωνα με ποιον όμως κατά τη δημόσια τηλεόραση, είναι και αυτό τώρα, έχουμε και αυτό το σύμφωνα. Όταν λέει Χαμάς εννοεί το Υπουργείο Υγείας της κυβέρνησης Χαμάς. Ωραία. Είναι αναξιόπιστο? Είναι αναξιόπιστο. Υπάρχουν και άλλες πηγές στατιστικών στοιχείων. Γιατί να τις διασταυρώσουμε, να βγάλουμε ένα μέσο όρο, μήπως και έχουμε μια εικόνα. Μάλιστα. Όχι. Γιατί όχι αναπαράγει το Al Jazeera, το CNN και τα υπόλοιπα, έρχονται και στην ΕΡΤ και γίνεται η μετάφραση. Καλά, μην παίρνετε όρκο ότι αναπαράγουν, γιατί καταρχάς πρέπει να πω ότι υπάρχει απαγόρευση στο πεδίο να βρεθούν δημοσιογράφοι. Κατά δεύτερον, ο Γενικός Γραμματέας του ΟΗΕ με την εγγένεια αν εκδίγει τη στάση του μιλάει για νεκροταφείο παιδιών. Και κατά τρίτον, αν είναι ότι αναπαράγουν τα ξένα μέσα να λένε τα ελληνικά μέσα την επίσκεψη Μπλίνκεν στη Σούδα που δεν έγινε, πού τη βρήκαν? Σας είπα, είναι το copy-paste, πώς το έλεγε ο Πολάκης, copy-paste. Λοιπόν κύριε Πικραμένε, ένα μήνα μετά, τι μπορούμε να πούμε ότι είναι πια πιο καθαρό? Θέλω να πω κάτι και για το Σιμίτη, γιατί ξεκινήσατε και είχα και κανονίσει να πω, θα το πω στο τέλος. Λοιπόν, πάμε στη Γάζα. Ναι, ναι. Λοιπόν, πάμε στη Γάζα, πάμε να δούμε, τα στατιστικά νομίζω τα γνωρίζουμε, ότι σπάσαμε το φράγμα των 10.000 νεκρών, 164 οι Παλαιστίνοι στη δυτική όχθη νεκροί, πάνω από 30 οι στρατιώτες του Ισραήλ που αυτή τη στιγμή επιχειρεί στη Γάζα είναι νεκροί, έχουμε νεκρούς και από στο βόρειο μέτωπο. Αυτά αλλάζουν από στιγμή σε στιγμή όσον αφορά τα στοιχεία. Αυτό που πρέπει να δούμε στα παρασκήνια και δεν μεταδίδεται είναι ότι, επειδή εγώ ασχολούμαι με τις υπηρεσίες πληροφοριών, ο κακός χαμός γίνεται μέσα στη Μοσάντ, με την έννοια ότι ο πρώην διοικητής της Μοσάντ, ο Κοέν, είχε πάρει εξουσιοδότηση από τον Νετανιάχου να βολτάρει στον Αραβικό κόλπο, βλέπε Κατάρ Εμιράτα, μπας και ανοίξει κάποια εναλλακτική δίωδος και έχουμε μαζική απελευθέρωση ομήρων. Το έμαθε αυτό ο νυν διοικητής της Μοσάντ, πήρε τηλέφωνο τον Νετανιάχο, του κατέβασε τα καντήλια, για να το πω λαϊκά, και του είπε μία είναι υπηρεσία και εμείς κάνουμε παιχνίδι. Η πρώην, η απόστρατη, οι προσωπικές σου επαφές, βγάλ τους εκτός. Το κατάπιε ο Νετανιάχου και πλέον η Μοσάντ επίσημα έχει αναλάβει την όλη διαπραγμάτευση με το Κατάρ. Για να καταλάβετε τι γίνεται και στο παρασκήνιο εντός του συστήματος εθνικής ασφάλειας του Ισραήλ. Μάλιστα. Από εκεί και πέρα, CIA στην περιοχή, είναι λογικό, Blinken στη Βαγδάτη για να στείλει μήνυμα μέσω του Ιράκ στην Τεχεράνη ότι σταματήστε το ποντίκι και τη γάτα με τις αμερικανικές βάσεις σε Ανατολική Συρία και σε Ιράκ, διότι το θέμα θα ξεφύγει. Γι' αυτό και ο Ιρακινός Πρωθυπουργός την επομένη πήγε Τεχεράνη ως ταχυμεταφορέας courier για να στείλει το μήνυμα. Blinken στην Άγκυρα για να συναντηθεί με τον πρώην Μιτατζή, ΑΗ Μιτατζή και νυν Υπουργό Εξωτερικών Χακάν Φιντάν, όπου επί 2,5 ώρες ανοίξανε όλο το τραχανά, έτσι. Μιλήσανε για PKK στη Συρία, μιλήσανε για Σουηδία ΝΑΤΟ, μιλήσανε για F-16 και βέβαια μιλήσανε για την Γάζα. Αυτό που βγήκε ως είδηση και το αναπαράγει σήμερα η αγγλόφωνη έκδοση της ΑΜΠΑΧ είναι ότι η Τουρκία, άκουσον, πέταξε στο τραπέζι ως πρόταση να γίνει μαζί με τη Σαουδική Αραβία εγγυήτρια δύναμη, σας θυμίζει κάτι αυτό για Κύπρο, στη Γάζα. Ενδεχομένως να δούμε δηλαδή και ένα λόχο Τούρκων στρατιωτών, αν κάποια στιγμή τελειώσει ο πόλεμος, αν οι συνθήκες το επιτρέψουν, να λειτουργούν ως τοποτηρητές στη Γάζα, ως άλλη εγγυήτρια δύναμη του σουνιτικού κόσμου. Βέβαια, ξέρετε, αυτές είναι ιδέες τις οποίες τις πετάμε στο τραπέζι για να δούμε αντιδράσεις από την άλλη τη μεριά,
αλλά προς το παρόν είναι στη σφαίρα της φαντασίας. Κύριε Πικραμένε, χθες σε μια συνέντευξή του ο Πρωθυπουργός του Ισραήλ, ο Νετανιάχου, είπε ότι για την επόμενη μέρα στη Γάζα το καθεστώς διοίκησής της σκέφτεται να το αναλάβει το ίδιο το Ισραήλ. Σας λέει κάτι αυτό? Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, εάν θέλετε πάρα πολύ σοβαρό. Δηλαδή αυτή τη στιγμή βλέπουν ότι πέρα από τη μετατροπή της λωρίδας της Γάζας σε μεγάλο ποσοστό σε ένα πέρατο μπαζοχώρι, αυτή τη στιγμή η μόνη για τους Ισραηλινούς βιώσιμη λύση είναι να πάμε σε μία απεριόριστου χρόνου και διάρκειας στρατιωτική κατοχή, με την έννοια της διαχείρισης όχι τόσο του πληθυσμού που θα μείνει, αν θα μείνει και πώς θα μείνει, αλλά της ασφάλειας του ίδιου του Ισραήλ. Δηλαδή πραγματικά είναι στη λογική, κόψτε το λαιμό σας με τα 2,2 εκατομμύρια που αρχίζουν και στριμώχνονται μεταξύ του Χαν Γιουνίς και της Ράφα. Από εκεί και πέρα, τα είχαμε πει και στην προηγούμενη εκπομπή αν θυμάστε, σας είχα πει από την αρχή του πολέμου ότι πάνε για ένα buffer zone με το 50% κεντρική και βόρεια Γάζα να είναι υποκατάληψη του Ισραηλινού στρατού, τα μπάζα δηλαδή, και από εκεί και πέρα κόψτε το λαιμό σας εσείς ο Αραβικός Σύνδεσμος και οι υπόλοιποι, πώς θα ταΐσετε τον υπόλοιπο πληθυσμό. Σε μια τέτοια λογική πάνε, και αυτό αν θέλετε εξυπηρετεί και τον Νετανιάχου εσωτερικά, διότι μια κατάσταση ατέρμονη όπου θα υπάρχει αυτή η απειλή στον Ισραηλινό πληθυσμό ότι αν δεν έχουμε τη Γάζα 24 ώρες το 24ωρο υπό παρακολούθηση και με το Ισραηλινή, την Ισραηλινή μπότα επί του εδάφους, αυτή η ένταση λοιπόν εξυπηρετεί πολιτικά και τον ίδιο τον Νετανιάχου στο λεγόμενο εσωτερικό πολιτικό σύστημα. Μάλιστα, αλλά ταυτόχρονα δεν είναι το σπέρμα της επόμενης όποτε προκύψει κρίσης αυτή η ιστορία? Το θέμα είναι ότι από εκεί και πέρα πώς θα μπορέσει να κινηθεί η Χαμάς όσον αφορά τον έλεγχο του πληθυσμού και όσον αφορά την καθαρά τη στρατιωτική της πτέρυγα. Δηλαδή, άμα δεν έχεις και έδαφος για να επιχειρήσεις, τι να τα κάνεις τα τούνελ? Αν τα τούνελ δεν μπορείς να βγεις από τα τούνελ, διότι οι έσοδοι, οι είσοδοι και οι έξοδοι των τούνελ έχουν γεμίσει με μπάζα, τότε θα πεθάνεις από ασφυξία μέσα στα τούνελ. Σε αυτή τη λογική κινείται το Ισραήλ. Μάλιστα. Αν δεν μπούμε στα τούνελ, τουλάχιστον μείνετε στα τούνελ, φάτε όλες τις κονσέρβες και πεθάνετε από την πείνα και από τα ποντίκια μέσα στα τούνελ. Θα μένει δηλαδή στα τούνελ, χωρίς να μπούμε στη λογική να κάνουμε εχθροπραξίες μέσα στα τούνελ. Γιατί να μπούμε στο λαβύρινθο, αν μπορώ την είσοδο και την έξοδό του να τη φρακάρω με τα μπάζα? Υπάρχει και αυτό το επιχείρημα. Αυτό που μου περιγράφεται όμως σημαίνει ότι εδαφικά για τους Παλαιστινίους δεν υπάρχει πια γη. Αυτό μου λέτε. Δεν υπάρχει. Είναι de facto και μήπως και γίνει και de jure. Δηλαδή τελειώνουν οριστικά με αυτό που λέμε λωρίδα της Γάζας, θα μείνει ένα μικρό κομμάτι και από εκεί και πέρα κόψτε το λαιμό σας εσείς Ευρωπαίοι και Αραβικό Σύνδεσμος. Τι θα κάνουν τα 2,2? Μάλιστα. Εγώ είπα. Τα λέμε ρεαλιστικά και κοινικά, κύριε Σταθμό. Ναι, ναι, είναι τα σπέρματα. Μην πειλίζουμε τώρα, δηλαδή. Μην κοροϊδεύουμε τον κόσμο. Όχι, αλλά είναι τα σπέρματα της επόμενης κρίσης. Και επειδή, επειδή εσείς μας έχετε πει ότι δεν είστε και τόσο αισιόδοξος ότι θα μείνει περιορισμένη η κρίση. Βλέπετε. Θα είχαμε πει ότι τα χειρότερα έρχονται. Ναι. Είδατε η Ιορδανία, εχθές είπε η Ιορδανία. Τώρα να μου πείτε, πολλά λέγονται. Για μας είναι κήρυξη πολέμου αν ο πληθυσμός της Γάζας φύγει από εκεί που είναι. Τι θα κάνουν, πόλεμο στο Ισραήλ? Θέλω να πω, πολλά λέγονται, βλέπουμε αντιδράσεις. Ξέρετε ότι η Ιορδανία πάνω από το 60% του πληθυσμού είναι παλαιστινιακής καταγωγής. Σωστό. Τρέμουν αυτή τη στιγμή δυναστείες, ολιγάρχες, εμμυράτα και πασάδες και σουλτάνοι, το λέω πολύ λαϊκά, από αυτή την κατάσταση. Διότι δεν ξέρουν πώς θα τη χειριστούν. Βράζουν οι κοινωνίες από κάτω. Λέει κάποιος εδώ, κύριε Πικραμένε, λέει, εσείς που τα ψάχνετε έτσι με λεπτομέρειες, μπορείτε να μου πείτε, η φωνική μηχανή αναμφισβήτητα της υπεροπλίας του Ισραήλ, πώς κινείται με καύσιμα, από πού προμηθεύεται τα καύσιμα? Μα, το Ισραήλ αγοράζει είτε μέσω Αζερμπαϊτζάν με τον αγωγό που φτάνει στο Τσεϊχάν, είτε μέσω βόρειου Ιράκ με τον άλλο αγωγό, οικογένεια Μπαρζάνη δηλαδή, ο οποίος φτάνει και ο ίδιος στο Τσεϊχάν. Έχετε δει ο Τσάμπα Μάγκας Ερντογάν να έχει κλείσει τη βαλβίδα? Όχι.
Σε όλα τα άλλα είναι υπέρ της Παλαιστίνης για τους Μουτζαχεντίν αδελφούς μας της Χαμάς, αλλά από το Τσεϊχάν τα πέτρελο, πώς το λένε, τα τάνκερ κάνουν προς το παρόν την τροφοδοσία, οπότε. Μάλιστα, σαφές. Άλλος φίλος, ο Νίκος, λέει καλημέρα κύριε Πικραμένα, να ξεφύγω λίγο από το πρώτο θέμα που είναι η Γάζα και να ρωτήσω πώς βλέπετε, λέει, τις εξελίξεις στην Ουκρανία και μόλις χθες, λέει, καθάρισαν με δώρο βόμβα σαν αυτές που μοίραζε ο Χαχανούλης στα στρουφάκια το συνεργάτη του αρχιστράτηγου Ζαλούνσκι των Ουκρανικών δυνάμεων. Σας λένε κάτι όλα αυτά, λέει? Ή να πρωτοπρολάβουμε να παρακολουθήσουμε, κύριε Σαχίνη. Δώστε μου χρόνο και μέρες να ασχοληθώ. Δεν έχω ασχοληθεί αυτό το διάστημα με την Ουκρανία και ξέρετε, δεν θέλω να το παίζω ξερόλας. Σας μιλάω για Γάζα γιατί το παρακολουθώ και επαγγελματικά. Ωραία. Το κρατούμε αυτό. Έτσι να το κρατήσουμε, ναι. Πάμε στο άλλο κεφάλαιο για το οποίο σήμερα θέλουμε να σχολιάσετε, γιατί επίσης έχετε ασχοληθεί επισταμένως. Είναι η ιστορία των υποκλοπών. Μιλάμε από πότε? Μιλάμε από τον Ιούλιο, νομίζω, του 22 για αυτή. Μάλιστα. Έτσι. Λοιπόν, σε αυτή την υπόθεση, επειδή ο κόσμος την παρακολουθεί και πλέον νομίζω ότι και αυτοί που την παρακολουθούσαν περιστασιακά έχουν καταλάβει τώρα ποια είναι τα κομμάτια του παζλ. Αυτό το οποίο ουσιαστικά, αν θέλετε, ποιοτικά αναβαθμίζει πάρα πολύ την υπόθεση είναι η απόπειρα παρακολούθησης. Να ξεκαθαρίσουμε κάτι, ότι τα 92 τηλεφωνικά νούμερα από ό,τι λένε αντιστοιχούν σε 88 φυσικά πρόσωπα. Δεν θα παίξουμε με τους αριθμούς. Ας πούμε ότι είναι 92. Δεν σημαίνει ότι και οι 92 που έχουν λάβει το πρεταντόρ κλικάρανε. Άρα μιλάμε για 92 απόπειρες. Κάποιοι από αυτούς κλικάραμε, ενδεχομένως οι περισσότεροι. Από τους 92 όμως, μόνο 3 έχουν υποβάλει μήνυση. Είναι η Άρτεμι Σίφορτ, είναι ο Θανάσης ο Κουκάκης και είναι και ο συνάδελφός σας ο Σιδέρης από το E-Ειδήσεις. Οι υπόλοιποι δεν έχουν νομικά κινηθεί. Ένα το κρατούμενο. Δεύτερον, πρέπει να δούμε στη συγκεκριμένη περίπτωση τι έχει γίνει με τα 2 μηνύματα που πήγανε. Το ένα στη Βασιλική Βλάχου, πρώην εισαγγελέα της ΕΕΠ, και το άλλο στον πρώην επικεφαλής της Οικονομικής Εισαγγελίας, κύριο Μπαρδάκη, το λέω σωστά? Ναι, ναι. Λοιπόν, στη συγκεκριμένη περίπτωση τι βλέπουμε? Στην πρώτη περίπτωση με την κυρία Βλάχου φαίνεται ότι η κυρία Βλάχου είχε στείλει προς τον κύριο Δημητριάδη μήνυμα για τα χρόνια πολλά. Ψάχνουμε να δούμε ποιος της απάντησε με το ευχαριστώ πολύ και την κάρτα. Αυτό και μπορεί στη δεύτερη να... περίπτωση με το SMS αφορούσε εμβολιασμό του επικεφαλής της Οικονομικής Εισαγγελίας. Αυτό για να μπορέσει λοιπόν, κύριε Πικραμένε, με ακούτε, μισό λεπτό, μηνύματος, κύριε Πικραμένε, να έρθει η ανταπάντηση, παγίδα, σημαίνει ότι ο άνθρωπος αυτός ήταν υπονόμιμη παρακολούθηση μέσω του συστήματος της ΕΕΠ. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Μάλιστα. Μισό λεπτό. Άρα, μισό λεπτό. Ναι. Να πούμε κάτι. Το ότι απαντάει κάποιος δεν σημαίνει ότι είναι το φυσικό πρόσωπο. Μπορεί να αυτό λέω. Μάλιστα. Το είπα. Μάλιστα. Νομίζω έχει ξεκαθαρίσει αυτό. Αυτό όμως τι σημαίνει? Ότι αυτός που σου στέλνει το μήνυμα γνωρίζει ότι εσύ έχεις στείλει μήνυμα για χρόνια πολλά. Άρα πώς το γνωρίζει? Ήταν η κυρία Βλάχου υπό παρακολούθηση από την ΕΕΠ την ημέρα που έστελνε το μήνυμα, το ευχητήριο μήνυμα? Δηλαδή η ίδια, θα τρελαθούμε τώρα τελείως, έτσι, η ίδια είχε υπογράψει να παρακολουθεί τον εαυτό της? Άρα αν δεν είχε υπογράψει η ίδια να παρακολουθεί τον εαυτό της, ο άλλος τρόπος ποιος είναι να γνωρίζεις ότι κάποιος έχει στείλει μήνυμα σε κάποιον? Νομίζω ο κόσμος αρχίζει να καταλαβαίνει και να υποψιάζεται τι γίνεται. Μάλιστα. Αυτό λοιπόν πού μας οδηγεί? Μας οδηγεί στο γεγονός ότι εδώ έχουμε ανθρώπους που είναι ακόμη εισαγγελείς, βρίσκονται δηλαδή σε νευραλγικές θέσεις. Η κυρία Βλάχου νομίζω είναι στο εφετείο του Πειραιά. Ο κύριος Μπαρδάκης έχει αναβαθμιστεί, έχει πάει στον Άριο Πάγο. Δηλαδή έχουμε ανθρώπους οι οποίοι είτε κλικάρανε είτε δεν κλικάρανε, αυτή τη στιγμή δεν κινούνται νομικά οι ίδιοι εισαγγελείς. Φανταστείτε τι σημαίνει αυτό για το κύρος της ίδιας της δικαιοσύνης ως θεσμού. Πάμε λοιπόν τώρα στο διατάφτα. Ποια κακουργήματα προκύπτουν από όλο αυτό το φάκελο? Δεν είμαι ποινικολόγος, αλλά από την εμπειρία μου βλέπω. Πρώτον,
Μιλάω για κακουργήματα τα οποία έχουν 20 χρόνια παραγραφή, όχι για τα πλημελήματα. Όσον αφορά τα κακουργήματα, πρώτον, είναι η παράνομη επεξεργασία προσωπικών δεδομένων, διότι το Predator αντλεί πέρα από την επικοινωνία και ό,τι άλλα στοιχεία έχεις μέσα στο κινητό. Τα έχουν πει και άλλοι, συνεχίζω. Δεύτερον, είναι κατά πόσο, αν προκύψει λοιπόν μία δομή με διάρκεια, όπου έχουμε πολλούς ανθρώπους με ιεραρχική πυραμίδα που παίρνουν εντολές και εκτελούν, πάμε λοιπόν με το άρθρο 187 του ποινικού κώδικα περί εγκληματικής οργάνωσης. Δεύτερο λοιπόν κακούργημα που πρέπει να αξιολογηθεί. Τρίτον, αν έχουν κλικάρει υπουργοί της πρώην κυβέρνησης Μητσοτάκη, πρέπει να δούμε κατά πόσο μέσα από το Predator υπάρχουν οι χειριστές, δηλαδή του Predator, έχουν στην κατοχή τους κρατικά απόρριτα. Είναι κακούργημα κι αυτό. Και το τέταρτο είναι να δούμε αν αυτά τα κρατικά απόρριτα, αν πραγματικά τα είχανε, πουλήθηκαν ή προδοθήθηκαν σε τρίτες χώρες. Άρα είμαστε άρθρο 148 του ποινικού κώδικα περί κατασκοπίας. Τέσσερα λοιπόν κακουργήματα, μάνι-μάνι, από αυτή την υπόθεση μπορεί να προκύψουν. Λέω πάντα μπορεί, διότι δεν έχω τη δικογραφία μπροστά μου και ακόμα είμαστε εν εξελίξη. Μάλιστα. Τα πλημελήματα είναι η παρακολούθηση της επικοινωνίας. Επί ΣΥΡΙΖΑ είχε γίνει από κακούργημα πλημέλημα, οπότε ό,τι παρακολουθήσεις γίνανε μεταξύ του 19 και 22 με βάση τον τότε ποινικό κώδικα είναι πλημέλημα. Χριστούγεννα του 22 η κυβέρνηση Μητσοτάκη το έκανε από πλημέλημα κακούργημα. Άρα τέσσερα τα κακουργήματα, 20 χρόνια η παραγραφή, πεδίο δόξης λαμπρό για την εισαγγελία. Λοιπόν, πάω στα ερωτήματα των ακροατών. Με αυτά θα κλείσουμε, που είναι και για το ζήτημα με τη Γάζα. Λέει ο Κώστας, να ρωτήσω κάτι κύριε Πικραμένε, πώς γίνεται να λέμε ότι οι Ιορδανοί και οι Παλαιστίνοι είναι διαφορετικοί λαοί από τη στιγμή που η εντολή για την Παλαιστίνη που έλαβαν οι Άγγλοι από την Κοινωνία των Εθνών περιείχε την υπερ-Ιορδανία που περιέχει τη σημερινή Ιορδανία. Η διεθνής κοινότητα αντιμετώπιζε ως ένα τους Άραβες περιοχής. Ναι, εντάξει, Ελλαδίτες Κύπροι είναι οι Ιορδανοί με τους... με τους Παλαιστίνιους. Δεν έχω κάτι να πω. Άλλος, ο Νίκος. Α, και αφορά τη Γαλλία. Για ακούστε. Ναι. Φήμες λέει ακούγονται για συνάντηση στο Παρίσι όπου θα υπάρξουν πιέσεις για να μεταφερθούν οι Παλαιστίνοι προς Ευρωπαϊκή Ένωση μεριά. Πόσο πιθανό είναι να γίνουν πραγματικότητα? Αν γίνει αρχή, δεν μπορούμε πλέον να μιλάμε για πλήρη εκδίωξη των Παλαιστινίων τουλάχιστον από τη Γάζα και συνεπώς προσάρτησή της στο Ισραήλ? Δεν πρόκειται ο Μακρόν να αποδεχτεί ούτε έναν, διότι έχει στην πλάτη του μία Λεπέν η οποία θα σαρώσει σε 8 μήνες από τώρα τις ευρωεκλογές. Ήδη η Λεπέν έχει κάνει τρελό άνοιγμα στο Ισραήλ. Δηλώνουν τα μέλη της, τα στελέχη της Λεπέν, ότι το δικό μας το κόμμα είναι ο καλύτερος φύλακας των Εβραίων της Γαλλίας. Νομίζετε ότι θα κάτσει τώρα ο Μακρόν να πυροβολήσει τα πόδια? Ωραία, πώς αλλάζουν οι καιροί. Οι αρνητές του ολοκαυτώματος κάποτε. Ο πατέρας Λεπέν έλεγε ότι το ολοκαύτωμα είναι λεπτομέρεια της ιστορίας. Η κόρη λέει, μόνο εγώ μπορώ να σας προστατέψω. Μάλιστα. Ο Νίκος από το Λονδίνο, καλημέρα λέει. Ποια είναι η πιθανότητα, κύριε Πικραμένη, υπόθεση των υποκλοπών στην Ελλάδα με τη συμμετοχή και πρώην πρακτόρων του Ισραήλ να ήταν προσπάθεια του Ισραήλ να δέσει το γάιδαρό του στην Ελλάδα ώστε να έχει σύμμαχο σε αυτό που γίνεται τώρα στη Γάζα? Όχι, όχι, μην τα μπερδεύω, μην τα βάζουμε όλα τώρα στην ίδια κατσαρόλα. Καμία σχέση το ένα με το άλλο. Ο Μιχάλης από τη Ρόδο. Είναι τυχαίο, λέει, ότι το Ισραήλ στην πρώτη φάση έχει στόχο το βόρειο τμήμα της Γάζας και το λιμάνι σε 8 ναυτικά μίλια από το λιμάνι της Γάζας είναι κοίτασμα και 33 ναυτικά μίλια? Ναι, όλα αυτά είναι απέναντι. Εκεί βρίσκεται η πλατφόρμα, νομίζω, του Λεβιάθαν, αν δεν κάνω, λάθος. Άλλος φίλος λέει, μα δεν είπαμε, λέει, ότι θα τους πάρει ο Μακρόν, κύριε Πικραμένε, θα πιέσουν να τους πάρουν οι άλλες χώρες μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπως Ελλάδα. Ποιος θα τους πάρει, οι Γερμανοί που έχουν ήδη περίπου 800.000 Σύρους? Αποκλείεται. Η Ελλάδα. Ξεχάστε την Ευρώπη. Κανένας δεν πρόκειται να δεχτεί. Πόσο μάλλον που είμαστε 8 μήνα πριν τις ευρωεκλογές, όπου η ισλαμοφοβία, η ισλαμιστική τρομοκρατία, όλα αυτά παίζουν στην ατζέντα. Πηγαίνω, έρχομαι στο Ευρωκοινοβούλιο, βλέπω πώς καταρτίζονται από τώρα τα προεκλογικά προγράμματα των ευρωπαϊκών ομάδων. Μάλιστα. Πριν κλείσουμε, ένα σχόλιο για αυτή την πρώιμη, όψιμη μάλλον, κάψα για τον πρώην Πρωθυπουργό.
Λοιπόν, να ξεκινήσουμε τη χρυσή εντεκάδα. Ξεκινάμε. Ήμια 1, Μαδρίτη 2, Οτσαλάν 3, Φούσκα Χρηματιστηρίου 4, Πάρτι Ολυμπιακών Αγώνων 5. Περίπτωση Vodafone με τα κινητά σκιά Τσαλίκης 6, διότι ξεκίνησε το 2004 αυτή η ιστορία. Τσαλικίδες. Διαπλοκή καναλαρχών Μπετατζίδες 5, Μίζα με Τσοχατζόπουλο 6, ανεξάρτητες αρχές που φτιαχτήκανε επισημήτη αλλά χωρίς χρηματοδότηση και χωρίς τελέχωση 7. Τα ζεϊμπέκικα του ΓΑΠ με τις διερευνητικές ξεκίνησαν επισημήτη, έχουμε φτάσει στις 60, δεν βλέπουμε φως. Το σκάνδαλο με τα ελικόπτερα της Airbus, τα NH90, ξεκινήσαν το 2003 επί Γιάννου. Και βέβαια Τσουκάτο Siemens. Αυτή λοιπόν είναι η χρυσή εντεκάδα, αυτά πρόλαβα να βρω μέσα σε 5 λεπτά. Αλλά για να μην τα ισοπεδώνουμε όλα, στο σημείτι πιστώνεται η είσοδος του ευρώ, όσοι συμφωνούν, όσοι διαφωνούν, η είσοδος της Κύπρου στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και από εκεί και πέρα, υποδομές όπως το αεροδρόμιο Βενιζέλος, η Εγνατία, η Αττική Οδός, το Ρίο Αντίριο, η Γέφυρα, το Μετρό και κάποιοι βιολογικοί καθαρισμοί, θέλουμε δεν θέλουμε, έγιναν επισημήτη. Οπότε ο καθένας ας διαλέξει τι θέλει από το καλάθι. Και τα ρέπος μου γράφουν εδώ πέρα με τα οποία κρύφτηκε το χρέος για να μπούμε στην ΟΝΕ. Αυτό σας λέω, ο καθένας διαλέγει. Δεν μπορούμε να πούμε ότι ο Σιμίτης είναι όλα τα κακά της μοίρας μου. Γίνανε και έργα στην Ελλάδα, αλλά είδαμε ότι υπήρχε και τρελή διαπλοκή. Μάλιστα. Οπότε περιμένουμε ποιος θα γράψει τη βιογραφία του Σιμίτη, όχι την αυτοβιογραφία, έτσι. Λέει κάποιος φίλος κλείνοντας, πόσα σκάνδαλα είδατε τα τελευταία 10 χρόνια και ποιος μπήκε φυλακή και ποια δικαιοσύνη αποδόθηκε, κύριε Πικραμένε? Ξέρετε ότι σήμερα στη Γαλλία, έτσι, δικάζεται ως απλός ιδιώτης ο Υπουργός Δικαιοσύνης. Ναι, αλλά δεν τον παρέτησε από Υπουργό Δικαιοσύνης ο κύριος Μακρόν. Όχι. Δεν τον έβαλε σε αργία έστω, καραντίνα. Ναι, okay, αλλά δικάζεται ο Υπουργός Δικαιοσύνης. Φαντάζεστε κάτι τέτοιο στην Ελλάδα? Δεν υπάρχει καν στη σφαίρα της θεωρίας. Λοιπόν, στη Γαλλία ισχύει. Όχι ότι η Γαλλία είναι top δημοκρατία, έτσι, αλλά τουλάχιστον βλέπουμε τον Υπουργό Δικαιοσύνης να δικάζεται και να απολογείται σε δικαστές. Κάτι είναι και αυτό. Κώστας Πικραμένος. Στην Ελλάδα έχουμε τον νόμο περί ευθύνης υπουργών του κυρίου Βενιζέλου. Κώστας Πικραμένος, καλημέρα κύριε Πικραμένε, να είστε καλά. Καλημέρα και σε εσάς.